Με 5 παίκτες. Ο Ουντότζι, ο Τάτος θέλει να γυρίσει, ζητούν πέναλτι οι παίκτες του Άρη. Διαμαρτυρόμενοι στον Κομίνη που δείχνει να συνεχίσει το μάτς. Λεοζίνιο στο δεύτερο δοκάρι, Θιούδης Αναστασιάδης, 0-1 ανοίγει το σκορ. Της Καλονής σε αυτή τη φάση. Ο Αγγελούδης πετάει για τον Τάτο, άπλωσε το πόδι του ο Ταυλαρίδης. Ο Ιωαννίδης λέει ότι δεν υπάρχει κάτι επιλήψιμο. Σταυρόπουλος. Ο Γούτας κυνηγάει, ο Τάτος μπαίνει μπροστά, πέφτει, ο Μαντάκης λέει ότι δεν υπάρχει απολύτως τίποτε και δίνει out, ενώ ο Τάτος διαμαρτύρεται στον βοηθό. Ο γιος που πέφτει, δεν υπάρχει κάτι, λέει ο Μαντάκης και δίνει out.